Χρόνια πολλά, κύριε Υπουργέ. Κομμωτήρι. Εντάξει, συνηθισμένος Αντρία. Μάλιστα. Σε περίπτωση που έρθει η συμφωνία των Πρεσπών στη Βουλή, θα παραιτηθώ από Υπουργός Εθνικής Άμυνας και θα αποχωρήσω από τον κυβερνητικό συνασπισμό, είπε για ακόμα μία φορά ο Υπουργός Άμυνας. Μπορεί να είναι η τελευταία φορά ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας, δήλωσε ο Πάνος Καμένος κατά την επίσκεψή του στα φυλάκια Νυμφέας, Πλαγίων, Πετάλου και Γέφυρας Κήπων, εκφράζοντας για ακόμα μία φορά την αντίθεσή του στη συμφωνία των Πρεσπών. Είπε ότι μπορεί να είναι η τελευταία φορά σαν Υπουργός Εθνικής Άμυνας. Είναι γνωστό ότι έχω ανακοινώσει σε περίπτωση που έρθει η συνθήκη των Πρεσπών στη Βουλή, θα παραιτηθώ από Υπουργός Εθνικής Άμυνας και θα αποχωρήσω και από τον κυβερνητικό συνασπισμό. Είναι καθήκον να το κάνω αυτό. Από εκεί και πέρα το στράτευμα δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά. Το στράτευμα παραμένει ενωμένο. Δεν εμπλέκεται με τις πολιτικές διαφορές που μπορεί να υπάρχουν στη Βουλή των Ελλήνων. Υπηρετεί τη σημαία, το εθνόσημο και την πατρίδα. Η Θράκη αποτελεί ένα πολύ σημαντικό σημείο για τον ελληνισμό. Ο άξονας του ελληνισμού είναι Πόντος, Θράκη, Αιγαίο και Κύπρος. Αυτός είναι ο άξονας του ελληνισμού. Ο άξονας με τον οποίο, ανεξάρτητα των απειλών όπως διαμορφώνεται, πρέπει να είμαστε συνεχώς σε εγρήγορση. Να διατηρούμε την ιστορία και τις παραδόσεις. Να θυμόμαστε τι έχει γίνει στο παρελθόν και να είμαστε έτοιμοι στο μέλλον να ζήσουμε ειρηνικά με όλους. Αλλά και παράλληλα να αποτρέψουμε εκείνους που πιθανόν να τολμήσουν να αμφισβητήσουν την εθνική μας κυριαρχία και την εδαφική μας ακεραιότητα, σημείωσε ο Πάνος Καμένος, στέλνοντας ένα νέο μήνυμα στην Τουρκία. Το κύριο αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Στρατού και τον στρατηγό ήρθαμε σήμερα να ευχηθούμε στα φυλάκια χρόνια πολλά στους αξιωματικούς, υπαξιωματικούς, στους στρατεύσιμους και στους εθνοφυλακές μας. Ιδιαίτερα εδώ στην Κομωτινή, στην Τράκη μας, όπου οι συνθήκες είναι δύσκολες, ιδίως για τα παιδιά που έρχονται από άλλες περιοχές της Ελλάδος. Ήθελα να τους ευχηθώ καλή χρονιά. Η χρονιά που πέρασε ήταν η τελευταία της δύσκολης χρονιάς της κρίσης. Τα πράγματα θα γίνουν ακόμα καλύτερα και να τους ευχαριστήσω και να τους χαρώ, γιατί οι ένοπλες δυνάμεις σε αυτήν την περίοδο της κρίσης έδειξαν μια υπευθυνότητα, έναν επαγγελματισμό και ένα υψηλό ηθικό, το οποίο βοήθησε την πατρίδα μας να ισχυροποιηθεί γεωπολιτικά και να καταφέρει από μέρος του προβλήματος που ήταν παλιά στην ευρύτερη περιοχή η Ελλάδα να είναι ο κορμός της λύσης και να αποτελεί αυτό που είπε και ο Υπουργός Εξωτερικών από δύο εβδομάδες, τον άξονα πλάνου Α. Δηλαδή, τον άξονα των χωρών εκείνων που θα φέρουν την ειρήνη, την ασφάλεια και την ισορροπία στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ στα Πομακοχώρια κάναμε αρκετά καλή δουλειά και θέλω να συγχαρώ και τον αρχηγό και τον στρατηγό, αλλά και όλους τους αξιωματικούς, τους υπαξιωματικούς, του μηχανικού, τους φαντάρους μας, γιατί δώσαμε σε πολλά χωριά τη δυνατότητα να λειτουργούν τα σχολεία, να φτιάξουμε κάποιους δρόμους και κάποιες υποδομές, όσες δυνατότητες είχε η ΜΟΜΚΑ και οι υπηρεσίες των ενόπλων δυνάμεων και του στρατού, να λειτουργήσουμε πάλι πολιτιστικά κέντρα και όλα τα κονδύλια τα οποία θα υπάρχουν για τέτοιους σκοπούς, θα έρχονται εδώ. Γιατί τα έχει ανάγκη και η Θράκη, τα έχει ανάγκη ιδιαίτερα η Κομωτινή και κάποια χωριά που για χρόνια πολλά οφείλω να πω ότι ήταν εγκαταλελειμμένα και μέσα στο φυλάκι, όπως είδατε, είπα ότι αποτελεί λάθος της πολιτείας αυτή η παραμέληση κάποιων χωριών, ιδιαίτερα στην ορεινή Θράκη, τις οποίες πρέπει να σκύψουμε, να τις αγκαλιάσουμε, να είμαστε δίπλα τους και να βοηθήσουμε να ξαναγεμίσουν χαμόγελα παιδιών και να μην αφήσουμε κάποιους οι οποίοι, χρησιμοποιώντας περίεργα κονδύλια από περίεργες προελεύσεις, να κάνουν πολιτικές προσπαθώντας να περάσουν τις λογικές του φονδιαμονταλισμού και του μίσους σε μια περιοχή που ζούμε ειρηνικά οι Έλληνες Πομάκοι, οι Έλληνες Μουσουλμάνοι, η θρησκευτική μειονότητα των μουσουλμάνων κάτω από την ασπίδα του ελληνικού κράτους και της ελληνικής πολιτείας, που τους βλέπει όλους ίσους όπως το Σύνταγμα ορίζει.